Καλώς τους. 1,5 χρόνο σχεδόν μετά την έναρξη της πανδημίας σε όλο τον πλανήτη και τα πράγματα ναι μεν έχουν καλυτερεύσει, δεν είναι όμως το επίπεδο που όλοι θα θέλαμε και όλοι θα περιμέναμε. Διότι όλους αυτούς τους μήνες οι ζωές μας έχουν αλλάξει εντελώς. Σε οποιοδήποτε μήκος και πλάτος του πλανήτη όλα έχουν έρθει άνω κάτω. Και βέβαια τα περισσότερα γεγονότα από αυτά που μας έχουν αλλάξει τη ζωή μας και την έχουν κάνει άνω κάτω δεν είναι ευχάριστα. Αφού όχι μόνο για τους θανάτους, τις αρρώστιες, τους διασωληνωμένους, κάναμε τη ζωή μας ένα ιατρικό δελτίο καθημερινά και παρακολουθούμε ποιοι μπαίνουν, ποιοι βγαίνουν, πόσοι υπάρχουν, πόσοι είναι άρρωστοι, πόσοι όχι, πώς να προφυλαχτούμε, αλλά όμως και στην προσωπική μας ζωή, στην καθημερινότητά μας αλλάξαν τόσο πολλά. Αφού θα πρέπει να κυκλοφορούμε με μάσχα σε εξωτερικούς και εσωτερικούς χώρους, θα πρέπει να περιορίσουμε και έχουμε περιορίσει τις προσωπικές μας ελευθερίες και όλα τα πράγματα έχουν πάρει μια άλλη τροπή που με άλλες συνθήκες, υπό άλλες προϋποθέσεις, όλα αυτά δεν θα υπήρχαν και θα μας ενοχλούσαν πάρα πολύ. Τώρα συμβιβαζόμαστε διότι περιμένουμε έναν πλανήτη χωρίς αρρώστιες, χωρίς κορονοϊό, χωρίς πανδημία. Και μέχρι τότε ένα είναι το σύνθημα. Houston, έχεις πρόβλημα. Ναι, δυστυχώς έχουμε όλοι πρόβλημα. Πού είχαμε μείνει, στο γλέντι του γάμου. Εντάξει, μη βιάζεσαι, κάτσε να έρθει εκείνη η ώρα. Τι εννοείς, Ευανδία? Τι εννοείς, Ευανδία μου? Τίποτα δεν εννοώ, Ευανδία μου. Θέλω να πω δηλαδή ότι η ζωή είναι μερικές φορές πάρα πολύ αναπάντεχη. Φωνάζαμε να φύγει το 19. Κάναμε λιτανίες να φύγει το 20. Πανηγυρίζαμε στο 21. Και τώρα ελπίζουμε στο 22. Πουθενά εμπιστοσύνη πια. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Λοιπόν, είστε κι εσείς στα ωριά σας, αισθάνεστε ότι είστε στα πρόθυρα κατάθλιψης, πιστεύετε ότι υπάρχει σχέδιο συνωμοσίας και ότι όλος ο κόσμος θα καταστραφεί, θεωρείτε ότι τα εμβόλια έρχονται σαν μέσο της καταστροφής μας για να μην μείνει ρουθούνη σε αυτό το πλανήτη. Αν το πιστεύετε, να σας πω μια αλήθεια. Δεν είστε ο μόνος. Σχεδόν όλος ο πλανήτης βρίσκεται σε αυτό το επίπεδο. Έλα, δεν το πιστεύω. Έλα, δεν το πιστεύω. Έλα, δεν το πιστεύω. Οι περιορισμοί στις ελευθερίες, τα προβλήματα λόγω της πανδημίας, οι άνθρωποι που έχουν φτάσει στα ωριά τους, είτε γιατί έχουν χάσει τις δουλειές τους, είτε γιατί τα επαγγέλματά τους έχουν ανασταλεί, είτε γιατί και μόνο ότι βρίσκονται στα σπίτια τους και όταν κυκλοφορούν μόνο με τις μάσκες, ακόμα και για τους ανθρώπους όπως εδώ στη Σιγκαπούρη, που πρέπει να έχουν στο κινητό τους μία εφαρμογή και όπου πηγαίνουμε, ό,τι κάνουμε πρέπει να δηλώνουμε την ώρα που μπήκαμε, την ώρα που βγήκαμε και όλοι να ξέρουν που έχουμε πηγαίνει, που έχουμε πάει και να μας παίρνουν θερμοκρασίες συνέχεια. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία μας φέρνουν στο μυαλό δεύτερες σκέψεις. Μας φέρνουν στο μυαλό την καταστροφή. Ρε Σωτήρη, λέω, αν κρυβώσουν τώρα και σε νομίζαν από κορονοϊό πεθαμένο, τι θα γινόταν? Τι θα γινόταν? Τίποτα. Θα σε νόμιζα και πεθαμένο. Ναι, αλλά η ασφάλεια ζωής, το παραδάκι. Όλα τα φανταζόμουν, κύριε Σωτήρη μου. Αλλά ότι θα σκεφτόσουν να ασφαλιστείς ακόμα και από κορονοϊό, αυτό ούτε το φαντάστηκα, ούτε θα μπορούσα να το φανταστώ. Ρε, ξέρεις τι θα πει Σωτήρης? Για όλο κάλτσα μου, λέγει ο Μακαρίτης ο πατέρας. Μα είναι Μακαρίτης ή θα μας ξεπεταχτεί κι αυτός με καμιά μάσκα? Πόσο δε μάλλον όταν υπάρχει τόσο έντονη πληροφόρηση στο διαδίκτυο, υπάρχει έντονη πληροφόρηση στην τηλεόραση και όλη την ημέρα, όλο το 24ωρο μιλάν σχεδόν για το ίδιο πράγμα. Λες και δεν έχει γίνει τίποτα άλλο σε αυτόν τον πλανήτη, μόνο για την πανδημία και τον κορονοϊό. Και είναι αλήθεια ότι 1,5 χρόνο μετά, ενώ πιστεύαμε ότι τα πράγματα θα πηγαίνουν πολύ καλύτερα και ότι ίσως θα το βλέπαμε όλο αυτό σαν ένα κακό όνειρο, σαν έναν εφιάλτη,
τα πράγματα ακόμα συνεχίζουν και μας δυσκολεύουν και οι μετακινήσεις είναι πάρα πολύ δύσκολες και υπάρχουν χώρες που έχουν έντονα περιοριστικά μέτρα και γενικά οι ζωές μας έχουν αλλάξει εντελώς. Αυτό είναι μια μεγάλη πραγματικότητα. Και μέσα σε όλα είχαμε τα προβλήματα του κορονοϊού, είχαμε τις συνωμοσίες, τα σενάρια με τις συνωμοσίες ότι θέλουν να μας ξεπαστρέψουν όλους και να μας σκοτώσουν. Ήρθε και το εμβόλιο. Και το εμβόλιο δημιούργησε μεγαλύτερες έρηδες. Γιατί όποιος θέλει να κάνει το εμβόλιο θα πρέπει να αντιμετωπίσει τις παρενέργειες, όχι μόνο του εμβολίου αλλά και τις παρενέργειες από τα κέντρα συνωμοσίας και όλες τις θεωρίες συνωμοσίας που υπάρχουν. Από την άλλη, αν δεν θέλεις να κάνεις το εμβόλιο, τότε σε κοιτάνε όλοι με μισό μάτι, σαν να θέλεις εσύ να καταστρέψεις τον πλανήτη και να τους κολλήσεις όλους κορονοϊό. Αχ παιδιά, γιατί με μπλέξατε έτσι? Γιατί δεν έχω εγώ δικά μου? Δεν έχω εγώ τα δικά μου, δεν έχω εγώ τον άνθρωπό μου. 7 παιδιά στην Ελβετία εσόκλειστα. Το Μάιο πρέπει να αφαιρέσω τις σακούλες από τα μάτια. Εγώ δεν έχω νομίζει προβλήματα δικά μου. Η πανδημία είναι ένα ιατρικό γεγονός και έτσι θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Ότι πάνω απ' όλα το πρόβλημα που έχουμε είναι ιατρικό. Το ότι μπορεί να υπάρχουν παρενέργειες στην καθημερινότητά μας, στην πολιτική μας ζωή, στον πολιτισμό μας, στον τρόπο του που σκεφτόμαστε και που φερόμαστε, αυτό ναι είναι μια προέκταση. Αλλά κατεξοχήν το πρόβλημα της πανδημίας είναι ιατρικό. Και γι' αυτό το πρώτο λόγο τον έχουν οι ιατροί. Και αυτούς θα πρέπει να ακούμε. Δεν θα πρέπει να ακούμε κανέναν άλλον ο οποίος θέλει να μας πληροφορήσει όπως νομίζει ή όπως άκουσε ή που δεν είναι ειδικός. Χωρισμός. Της απουσίας, στιγμή πρώτη. Με λένε Αρτέμ. Πολύ νόημα. Μιλάμε για πολύ νόημα, να. Η αβεβαιότητα για το αύριο μας έχει δημιουργήσει τόσα πολλά προβλήματα, θα πρέπει να προσπαθήσουμε να σκεφτούμε λογικά. Καλές οι σκέψεις και οι συνωμοσίες και όλα αυτά τα σενάρια που ακούμε καθημερινά, αλλά σκεφτείτε ότι όλοι μας είμαστε χρήσιμοι, διότι χωρίς εμάς το σύστημα δεν μπορεί να προχωρήσει. Αν μας ξεκάνουν όλους, δεν θα μπορέσει κανένας να κάνει τη δουλειά του. Το σύστημα, οι κοινωνίες μας έχουν στηριχθεί στο ότι να αγοράζουμε πράγματα, στο να υπάρχουμε για να δουλεύουμε, για να μπορούν τα πράγματα να κινούνται. Αν δεν υπάρχουν άνθρωποι, τότε τίποτα από αυτά δεν μπορεί να γίνει. Και αυτοί που τυχόν κερδίζουν από αυτή την πανδημία δεν θα μπορέσουν να κερδίσουν, γιατί χρειάζονται εμάς για να δουλέψουμε, για να κερδίσουν αυτοί ή να καταναλώσουμε για να κερδίσουν αυτοί. Έχουμε πρόβλημα. Ο κορονοϊός επεκτείνεται, θα πεθάνουμε όλοι. Σε άλλα νέα, τα προβλήματα των περισσότερων είναι αν θα πρέπει να κάνουμε το εμβόλιο ή όχι και τι παρενέργειες έχει αυτό το εμβόλιο και ποιος δημιούργησε αυτό το εμβόλιο και τι θέλει να μας κάνει αυτό το εμβόλιο, να μας κάνει καλό, να μας κάνει κακό, να μας ξεκάνει, να μας στείλει αδιάβαστος ή να μας μεταλλάξει σε κάτι διαφορετικό. Αν πιστεύετε ότι μόνο στη χώρα σας τα σκέφτεστε αυτά, σας έχω νέα. Σε κάθε χώρα τα ίδια σκέφτονται. Και ανάλογα με το τι πιστεύει ο καθένας ή σε τι κοινωνία βρίσκεται, σκέφτεται και αντίστοιχα. Θα σας το κάνω πιο απλό. Οι χριστιανικές εκκλησίες, όχι οι επίσημα χριστιανικές εκκλησίες, ορισμένοι από τους χριστιανούς θεωρούν ότι όλα αυτά, τα εμβόλια, όλα αυτά που ζούμε, είναι συνωμοσίες για να μας ξεκάνουν από ένα σύστημα, από αόρατους εχθρούς, οι οποίοι θέλουν να μας βγάλουν από τη μέση επειδή είμαστε χριστιανοί. Οι μουσουλμάνοι από την πλευρά τους θεωρούν ότι όλα αυτά γίνονται από τους χριστιανούς, διότι οι εταιρείες ως επιτοπλίστων που παράγουν τα εμβόλια είναι χριστιανικές, οπότε προσπαθούμε να τους μεταλλάξουμε εμείς οι χριστιανοί τους μουσουλμάνους και να τους κάνουμε χριστιανούς και έτσι να τους αλλοιώσουμε ή να τους ξεκάνουμε. Οι βουδιστές από την πλευρά τους θεωρούν ότι ή κάποια από τα συστατικά των εμβολίων έχουν μέσα ζωικά προϊόντα και αυτοί είναι vegetarians.
Δεν τρώνε κρέας, δεν τρώνε ψάρι, οπότε προσπαθούμε να τους καταστρέψουμε, να τους αλλοιώσουμε τις παραδόσεις και αυτά που πιστεύουν. Καταλαβαίνετε ότι όλος ο πλανήτης βρίσκεται σε μια ανησυχία με ή χωρίς λόγο. Και καταλαβαίνετε ότι αυτό που ακούτε εσείς σαν συνωμοσία δεν είναι μόνο στη δικιά σας γειτονιά, αλλά σε κάθε γειτονιά και σε κάθε μαχαλά αυτού του πλανήτη. Είναι σίγουρο αυτό. Θα μου πείτε, τελικά εγώ πρέπει να κάνω το εμβόλιο? Θα σας απαντήσω. Θα ακούσετε και θα ρωτήσετε μόνο το γιατρό σας. Καλή γρήγορα κύριε Φαρμακοποιέ, το χάνουμε σήμερα το παλικάρι. Άσε, δεν θα σε βολέψω. Μια και πέρασε από εδώ πέρα, θα σε αφήσω έτσι. Κάτσε εδώ. Για κοίτα εδώ. Τι είναι? Θα σου βάλω από αυτό. Είναι να ρωτάς. Ποιον θα ρωτήσω? Εσύ παραγγέλνεις, εσύ πληρώνεις, εσύ διαλέγεις. Εγώ. Τι θέλεις από αυτό εδώ? Για κοίτα. Έχει και ωραίο χρώμα. Και ωραία μυρουδιά. Σαν στη φράδα με λες. Καλή γρήγορα κύριε Φαρμακοποιέ, κάνε γρήγορα, θα το χάσουμε το παλικάρι. Τι να αφήνεις απάνω μου τη δουλειά? Δεν καταλαβαίνεις. Θέλω να πω, να κάνω του κεφαλιού μου, ό,τι θέλω εγώ. Κάνε ό,τι σε φωτίσει Παναγία, αλλά γρήγορα, γρήγορα. Αλλά αν θα πρέπει να κάνεις το εμβόλιο, θα πρέπει να ρωτήσεις τον γιατρό σου. Διότι εγώ, σαν πνευματικός, σαν επίσκοπος, όταν θα σε γνωρίσω θα ξέρω την ψυχή σου, θα ξέρω την καρδιά σου, αλλά δεν θα ξέρω το σώμα σου. Δεν ξέρω από τι ασθένειες πάσχεις, δεν ξέρω από τι παθήσεις έχει αδυναμία ή τι αδυναμίες έχει το σώμα σου. Οπότε αυτά τα ξέρει ο οικογενειακός σου γιατρός. Αυτός που σε γνωρίζει, που ξέρει τι φάρμακα παίρνεις, που ξέρει τι αντιδράσεις και τι αλλεργίες έχεις, που σε ξέρει καλά πώς λειτουργεί το σώμα σου. Και αυτός θα σου πει αν θα πρέπει να κάνεις το εμβόλιο ή όχι. Κανένας άλλος. Ούτε η τηλεόραση, ούτε οι θεωρίες συνωμοσίας, ούτε ο γείτονας, ούτε ο παραγείτονας. Μόνο αυτός που γνωρίζει πολύ καλά το πώς λειτουργεί το σώμα σου και θα ξέρει αν θα έχεις κάποιες παρενέργειες ή όχι για να σε καθοδηγήσει. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι ακόμα και το πιο απλό φάρμακο μέχρι και το πιο ισχυρό για τις πολύ δύσκολες παθήσεις έχει τα ευεργετικά, αλλά όμως έχει και τις παρενέργειες. Οπότε όταν θέλεις να πάρεις ένα φάρμακο, ρωτάς το φαρμακοποιό και το γιατρό σου. Και πολλές φορές ο φαρμακοποιός, παρόλο που είναι επιστήμονας και ξέρει τις δραστικές ουσίες των φαρμάκων, θα σου πει θέλω τη συνταγή γιατρού για να σου δώσω το χάπι. Δεν μπορώ να σου το δώσω επειδή μου είπες απλά κάποια συμπτώματα. Πρέπει να τα πεις στο γιατρό σου να μου πει. Πόσο δε μάλλον δεν μπορούμε να παίρνουμε κάποια φαρμακευτική αγωγή ρωτώντας οποιονδήποτε ο οποίος δεν είναι γιατρός ή οποιοσδήποτε δεν σε γνωρίζει και δεν ξέρει πώς το σώμα σου θα τη δράσει. Θα το χάσουμε το παλικάρι. Δηλαδή τι έχει το παλικάρι? Έχει πέσει πλούματα. Δεν μπορεί να σε αλλάξει ούτε πόδια, ούτε χέρια, ούτε να ανοίξει τα μάτια. Και παλικάρι το λες εσύ αυτό? Αν ήταν έτσι τα παλικάρια, άντε. Είμαστε σε περίεργες μέρες, σε περίεργες εποχές και ξέρουμε ότι όλα αυτά είναι ένας πόλεμος. Όχι πόλεμος σε συνωμοσίες και όλα αυτά που ακούγονται, διότι ακόμα και να ισχύουν όλα αυτά τα σενάρια συνωμοσίας, εκεί πέρα θα σας πω ότι υπάρχει πίστη. Αν πιστεύεις πραγματικά, ο Θεός θα τα διορθώσει όλα. Γιατί αν είμαστε στην Εκκλησία και ανήκουμε στην Εκκλησία, ξέρουμε ότι καπετάνιος στο καράβι αυτό που λέγεται Εκκλησία είναι ο Χριστός. Και ο Χριστός ξέρει πολύ καλά και το καράβι του να πηγαίνει και τους ανθρώπους που είναι μες στο καράβι του να προστατεύει. Οποιαδήποτε άλλη κουβέντα είναι απλά ανασφάλεια, είναι απλά φόβος. Όπως ο Πέτρος όταν ο Χριστός του είπε στα κύματα «Έλα», φοβήθηκε και κόντεψε να πνιγεί. Και ο Χριστός απλά του άπλωσε το χέρι. Τόσο απλά, πίστη και εμπιστοσύνη στο Θεό χρειαζόμαστε. Και όλα τα υπόλοιπα τα ιατρικά θα πρέπει να τα αφήσουμε στους γιατρούς και μόνο. Να σας θυμίσω ότι οι Άγιοι οι ιατροί και οι Άγιοι Ανάργυροι που τιμούμε και βλαβούμαστε στην Εκκλησία μας και προβάλλουμε τις ζωές τους, τα παραδείγματά τους, ήταν άνθρωποι οι οποίοι άγεσαν και δεν έκαναν μόνο θαύματα, τα θαύματα τα κάνουν τώρα που δεν είναι εν ζωή, αλλά ήταν ιατροί που έδιναν φάρμακα, που έδιναν θεραπείες στους ανθρώπους. Ο Άγιος Παντελεήμονας δεν έκανε μόνο θαύματα όσο ζούσε, τους γιάτρευε με φάρμακα, τους γιάτρευε με θεραπείες, γιατί ήταν γιατρός, ήταν επιστήμονας.
Οπότε καταλαβαίνετε ότι και η ιατρική είναι η επιστήμη που μας έχει χαρίσει ο Θεός για να μπορούν να γιατρεύουν τα του σώματος και τις πληγές και τις αρρώστιες που το σώμα μας έχει και προκαλεί. Να είμαστε όλοι καλά, να μας έχει ο Θεός και η Παναγιά καλά, να προσπαθούμε να περάσουμε με υπομονή και με γαλήνιες σκέψεις όλο αυτό το διάστημα και ας ελπίσουμε ότι σύντομα θα καταφέρουμε όλοι να είμαστε πλέον ελεύθεροι, αν μπορούμε να το πούμε, χωρίς περιορισμούς, χωρίς μάσχες, χωρίς προβλήματα και να μπορούμε ελεύθερα να κάνουμε αυτό που θέλουμε όπως και πριν. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Αντάμα. Καλέ, πού είναι το παιδί μου? Μη σκούσετε, μαντάμ, τα πληγμένα τα ξεβράζει λίμνη. Και κάτι τελευταίο. Εδώ στα μέρη μου στη Σιγκαπούρη η ενημέρωση γίνεται τραγουδιστά. Και μάλιστα έχει γίνει μεγάλο σουξέ το τραγούδι. I'm not sure, I'm quite afraid. Chronic illnesses, mild allergies, all these can take. There you see, if not sure, relax, don't panic. Ask your doctor at the clinic. It's safe for most, including elderly, cause the government got checked properly. Singapore, don't wait and see. Better get your shot, steady boom BP. Faster go and vaccinate. Don't delay your wait. But COVID numbers now so low. Why take now, just take it slow. Low cases, even no cases. Don't sabo and throw our faces. The vaccine don't just protect us, it lessens the spread. Now that's the plus. We don't catch it means we don't spread it like that. That can keep people safe. Singapore, don't wait and see. Better get your shot. Steady boom BB. Faster go and vaccinate. Don't delay your wait. Singapore, don't wait and see. Better get your shot. Steady boom BB. Faster go and vaccinate. Don't delay your wait. V is for vaccine. V is for victory over COVID. Don't play. I got my shot. Get yours too, okay? Your father never teach you.